ένα σκάφος για να το βάλουμε μπροστά και να το πάμε σε μια μεριά για να κάνουμε κάποιες εργασίες που μας επιτρέπει το λιμεναρχείο ή το καρνάγιο που θα πάμε ή τα λοιπά, ή να ευκολύνει τους καρομαραγούς, εσύ ώστε να φύγει, πρέπει να λειτουργεί η μηχανή του. Διότι αν δεν λειτουργεί η μηχανή του γίνεται ρεμούρκιο και πάει στο σημείο εκείνο. Ή έτσι αλλιώς ο ναυπηγός που σπουδάζει σήμερα για να κάνει κάτι πρέπει να ρωτήσει τον καρομαραγό αν αντέχει αυτό το πράγμα να το κάνουμε, θα στηριχθεί ή όχι. Και ο καρομαραγός πρέπει να ρωτήσει τον ναυπηγό αν αυτή την κουβέρτα που έβαλε απάνω δεν είναι καμένη. Άρα πρέπει να συνεργάζονται. Εσύ πρέπει σαν ναυπηγός να ξέρεις να συνεργάζεσαι με το θέμα ότι το ξύλο αυτό είναι καλό, διότι παίζει το καραντίεση σαν ναυπηγός από την εταιρεία που το πούλησε, και ο καρομαραγός αν το σκίσει στην κορδέλα και δει ότι είναι άσπρο μέσα, είναι καμένο, τότε αλλάζουν τα πράγματα. Την ευθύνη είσαι εσύ και όχι αυτός που θα το φτιάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ οι μηχανές πιο πολλές είναι με ντεμή. Το ντεμή είναι τι? Τραβάμε ένα μοχλό, τον οποίο αυτός ο μοχλός πατάει τις βαλβίδες όλες επάνω. Δεν υπάρχει βαλβίδα συμπιέσεως και καύσεως, είναι όλες ανοιχτές τώρα οι βαλβίδες. Και εμείς τι κάνουμε, έχουμε εδώ πέρα ένα φωτάκι που λέμε αν το πατήσουμε και το γυρίσουμε εδώ, ανάβει, και αυτό σημαίνει ότι το heater, δηλαδή το σημείο της ακίδας που βρίσκεται πάνω από το πετρέλαιο, έχει δώσει αντίσταση και έχει κοκκινήσει, δηλαδή θερμαίνει το πετρέλαιο. Αν δεν το θερμάνεις δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει καμία μηχανή, ακόμα και καλύτερη να είναι CB. Πρέπει να κάνεις μέχρι το 20 να μετρήσεις, συνήθως όσο όλα τα αυτά, και μετά τι ακούς να γυρνάει μια μηχανή τρελά. Ακούς? Μόλις το σπρώξω, κάνω τη συμπίεση της βαλβίδος. Το κατάλαβες? Κάνω τη συμπίεση της βαλβίδος και έτσι παίρνει μπροστά. Δεν καπνίζει, έτσι. Μπορούμε να ανοίξουμε εδώ ή και επικίνδυνο? Λοιπόν, αυτά. Ρολόι ναι, αλλά περνάω τα χέρια μου. Τα χεράκια μου περνάνε όλα. Λοιπόν, τώρα εσύ θες να δεις πώς δουλεύει η μηχανή. Τη μηχανή θες να δεις. Ωραία. Πρέπει να κάνετε πίσω και οι δύο. Εδώ αν δεν βάλουμε το γάτζο στα σκαλοπάτια, σε οποιοδήποτε σκάφος, σκοτωθήκαμε. Διότι η πίεση του σώματος το σπρώχνει προς τα μέσα. Εδώ πρέπει να υπάρχει ασφάλεια στην πάνω μεριά της σκάλας. Ο καρομαραγός την κεντράρει, τη φτιάχνει στο σημείο που χρειάζεται και βάζει ασφάλειες. Μία και μία-δύο. Ασφάλειες. Εγώ έχω κι άλλες. Έχω βάλει και πιο κάτω άλλη μία. Εδώ. Και εδώ. Έχω βάλει κι άλλες. Θα τις δείτε τώρα. σκάλες που έχουμε Ναι. πιάνουν εδώ πέρα πάνω. Απάνω, ναι, αυτή είναι επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη να σπάσει ένα κομμάτι από αυτό και να φύγει. Ενώ έτσι αν βάλεις 4 κομμάτια είσαι ότι πρέπει. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ. Τη μεταφέρομαι λίγο πιο εδώ, για λίγο συγγνώμη. Πάρτε με αυτό το γάτσο να το βάλουμε έτσι να μην υποτίθουμε. Έτσι, μπράβο. Γιατί είναι ένα σκαφάκι 8,60. 8,60 ένα σκαφάκι, κάτι πρέπει να δείξουμε. Πάντα έχουμε τον πυρασβεστήρα για τον καρομαραγό, γιατί τρίβει και μπορεί να πάρουμε φωτιά. Μπορεί να βρει μέταλλο το οποίο να κάνει σπιθυρισμό για να μας πάρει φωτιά. Εντάξει. Και εδώ μπαίνουμε τώρα μέσα από τον καθρέφτη της μηχανής για να δούμε πώς στηρίχθηκε η μηχανή. Αυτό ανήκει στον καρομαραγό να στηρίξει τη μηχανή και όχι στον ναυπηγό. Ο καρομαραγός παίρνει τα τέμπα για να πάει να στηρίξει μια μηχανή. Αυτός θα βάλει τα ξύλα ή τα σίδερα, ό,τι βάλει, για να κάτσει η μηχανή απάνω και να ευθυγραμμιστεί. Μόνο τον καρομαραγό, από κανέναν άλλον. Λοιπόν, αυτά όλα τα ρυθμίζετε, κύριε ναυπηγέ, εσείς. Αυτά ελάτε έξω. Ο σιδηρόδρομος που δουλεύει το πανί, εσύ υπολογίζεις με την πίεση του σκάφου σε ποιο σημείο θα το βάλεις. Βλέπεις. Το κατάλαβες, ναι. Και τότε ο καρομαραγός τι λέει, εκεί θα το βάλουμε, ναι. Θα βάλουμε ένα κουτούκι το οποίο θα είναι από σκληρό ξύλο και έρχεται και βάζει ροδιά.
ή βγάζει κάτι άλλο, Για να αντέχει τα και βιδώματα. το συνδέει αυτό το ξύλο με κάτι άλλο ντάκου από κάτω για να αντέχει, γιατί έχει φοβερές πιέσεις που τραβάει, κατάλαβες. Ροδιά είπατε, αφρικάνικη έτσι. Αφρικάνικη, δεν υπάρχει, δεν είναι ελληνική, είναι μόνο για να ρόδι να φας. Είναι για να τα τρως τα ελληνικά. Η αφρικάνικη είναι αυτή. Το βλέπεις πως είμαστε τώρα και δεν λέει να μετακινηθεί, να πάει να παίξει. Είναι είναι αυτό που έχει κατασκευάσει ο Καραμαρακός της Αγγλίας με τον ναυπηγό, γιατί ο γιος του που το πήρε ήταν αρχιτέκτονας οικοδομής, αλλά έγινε ναυπηγός. Και είπε θα μου το κάνεις έτσι, έτσι, δεν το κάνει ο παππούς μόνος του. Δεν γίνεται, καλή τέχνη, αλλά αυτό δεν έχει λιθορία. Αλλά θα ξέρετε κάτι, ότι ο Καραμαρακός είναι αυτός ο οποίος ξεκινάει από το Α, βάζει το σταυρό που λέμε. Όταν βάζει την καρίνα, καρφώνει, φτιάχνει ένα σταυρό και καρφώνει απάνω. Να είναι καλοτάξιδο τώρα. Λοιπόν, αυτός ξέρει να φτιάξει το κομμάτι που θα πάει μέσα τα πλευρά. Αυτός ξέρει να μπελεκίσει με το σκεπάρι τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Αυτός ξέρει αν βιδώσει το πρώτο μαδέρι θα μπορέσει να το πατήσει εδώ και να μην φύγει το στραβό. Κατάλαβε. Γιατί σκάβουν την καρίνα, της κάνουν ένα δόντι τέτοιο, εδώ είναι η καρίνα και τη σκάβουν και της κάνουν ένα πράγμα τέτοιο και αφαιρείται αυτό το κομμάτι και πάει το ξύλο και μπαίνει εκεί. Και μετά μπαίνει το ξύλο, το μαδέρι το άλλο απ' έξω, το οποίο λέγεται ντουρέλο και δεν είναι παραπάνω από τόσο. Γιατί είναι τόσο, ξέρετε γιατί? Γιατί το βάζει τόσο για να μπορεί να το δουλέψει. Δεν το βάζει μεγάλο για να του κάνει μαγιές, βάζει ένα ψηλό κάτω που λέγεται ντουρέλο, έτσι λέγεται, και το βάζει. Εκεί θα κάνουμε ένα άλλο μάθημα, θα σας δείξω ακριβώς πώς μπορεί να κόψετε ένα μαδέρι που έχετε ξυλώσει ένα παλιό και να βάλετε ένα καινούριο. Κατάλαβες απάνω. Με ένα εργαλείο το οποίο είναι δικό σας, είναι προσωπικό, το έχετε στην κολότσεβη. Είναι τόσο ψηλό, τόσο απλό που το έχετε στην κολότσεβη.